Δεν μαρκάρεται, τώρα κάνει το σουτ και στέλνει την μπάλα δίπλα από τα δοκάρια του Μαρτινίδη. Ο Μιχαλίδης έγινε το σουτ, την μπάλα στο δοκάρι όμως. Πολύ μεγάλη ευκαιρία μπροστά από τον Παπουτσάκη. Βασιλακάκης προσπαθεί, στριφογυρίζει στο ύψος της μεγάλης περιοχής, τώρα γυρίζει την μπάλα. Αυγερινού τελικά, όχι τελικά έχει αφήσει το πλεονέκτημα, η μπάλα καταλήγει στα δίχτυα. Είναι το 1-0 για την ομάδα του Νεοχωρίου με αυτό το σουτ από τον Κομνίδη, ο οποίος βρέθηκε μέσα στην περιοχή. Έκανε το σουτ και τελικά έστειλε την μπάλα για πρώτη φορά στα δίχτυα του Αναστασιάδη, κάνοντας το 1-0. Προσπαθεί ο Ταρπινίδης. Έχουμε ανατροπή. Δεν υπάρχει τίποτα σύμφωνα με τον κύριο Μαλιά από την ανατροπή πάνω στον Σιάρκο και έχουμε και κόκκινη κάρτα. Στα καλά του καθημένου λοιπόν έχουμε την κόκκινη κάρτα σε παίκτη της Νέας Ήγνης. Είναι ο Παπουτσής αυτός ο οποίος αποχωρεί. Κεφαλιά από τον Κομνίδη. Βασιλακάκης θα σουτάρει, θα στείλει την μπάλα όμως πάνω από τα δοκάρια του Αναστασιάδη. Καλό του Σιάρκου. Τώρα θα γυρίσει την μπάλα. Κατεβάζει ο Βασιλακάκης. Βασιλακάκης σουτάρει. Αποκρούει τελικά ο Αναστασιάδης σε κόρνερ. Σως τον Κομνίδη. Μισός γρήγορα στην καταμέτωπο επίθεση. Ψάχνει κάποιο στήριγμα. Το τακουνάκι. Πολύ ωραίο. Χρυσός μπαίνει στην περιοχή. Προσπαθεί να πλασάρει τον Μαρτινίδη. Ο Μαρτινίδης όμως για μία ακόμη φορά λέει όχι. Σαντορινέος. Ωραίο το 1-2 με τον Βασιλακάκη. Σαντορινέος κερδίζει και την κόντρα. Κατεβάζει με το κεφάλι, φεύγει μόνος του κατά μέτωπο μαζί με τον Αναστασιάδη. Σαντορινέος πάντα με την μπάλα, γυρίζει στον Βασιλακάκη και από εκεί και πέρα ο Βασιλακάκης έχει εύκολη υπόθεση να διπλασιάσει τα τέρματα της ομάδας του στο 31ο λεπτό της επανάληψης. Πολύ ωραία αντεπίθεση από τους παίκτες του Νεοχωρίου. Ο Σαντορινέος άνοιξε στον Βασιλακάκη. Ο Βασιλακάκης απέναντι από την κενή αιστεία, δεν δυσκολεύτηκε. Έχουμε λοιπόν, όπως είπαμε, στο 31ο λεπτό το Νέα Ζήχνη Νεοχώρη 0-2 για τον Παπουτσί. Καμπουρίδης πάντα. Ανοίγει για τον Σαντορινέο. Τακουνάκι για τον Καμπουρίδη. Κομνίδης. Βασιλακάκης καθυστερεί. Σούτα από τον Βασιλακάκη και το τρίτο γκολ. Το 0-3 με το δεύτερο προσωπικό γκολ του Βασιλακάκη. Ο Βασιλακάκης που τρίπλαρε στο ύψος του πέναλτι. Βρήκε χώρο να σουτάρει, σούταρε. Έστειλε την μπάλα στα δίχτυα του Αναστασιάδη για τρίτη φορά. 42ο λεπτό του δευτέρου μέρους, Νέα Ζήχνη Νεοχώρη 0-3 και η υπόθεση βέβαια νίκης έχει κρυφθεί βέβαια υπέρ της ομάδας του Νεοχωρίου. Προσπαθεί ωραία ο Βασιλακάκης. Βασιλακάκης ένα νέο σουτ, αποκρούει για μία ακόμη φορά σε κόρνερ ο Αναστασιάδης στο σουτ του Βασιλακάκη που έχει ανεβάσει κατακόρυφα την απόδοσή του στο δεύτερο μέρος. Και αυτή τη στιγμή έχουμε την λήξη του παιχνιδιού που βρίσκει ο Νεοχώριος θριαμβευτή στο ντέρμπι της β' κατηγορίας της Εψερών. Νέα Ζήχνη Νεοχώρη 0-3 με 2 γκολ του Βασιλάκη και 1 γκολ του Κομνίδη από το πρώτο μέρος. Αυτά λοιπόν από το γήπεδο της Νέας Ζήχνης, από τον Νίκο τον Κοασίδη που ήταν στην κάμερα και τον Κώστα Τσέκλημα που ήταν στην περιγραφή των φάσεων. Ευχές για ένα πολύ όμορφο βράδυ.